Επιτελείο με την κεφαλιά προς τα πίσω. Ο Ιγκλέσιας απέκρουσε την σπρώξη προς τα δίχτυα και ένα μακρινό σουτ που έφυγε έξω από τον Τουάμα. Μήτρογλου με τον Ιγκλέσιας. Ο Μέλμπεργκ όχι καλά στην μπάλα. Προσπαθεί να διορθώσει τώρα με τον Αμπουχατζήρα το λάθος του. Κρατάει αυτός, βγάζει χαμηλά τη σέντρα επικίνδυνα, ψηλά ο Μετίν. Εδώ ο Μαρέσκα αποφεύγει τον Ιγκλέσιας παρά το φάουλ που του έγινε, βγάζει και για τον Μήτρογλου που βγαίνει με τον Νταμπίζα, γυρίζει το σουτ που μαζεύει ο Μάλαρντς στο 20. Και ο Ζαΐρη τώρα έχει χώρο μπροστά του και λείπει ο Βενετίδης. Έχει τον Αράμπ αντίπαλο, προσποιεί το Ζαΐρη, αλλάζει ωραία με τον Μήτρογλου, η σέντρα επικίνδυνα, ο Ντουντού, ο Λεωνάρντο γκολ στο 22. Στην αντεπίθεση των παιχτών του Ολυμπιακού από δεξιά με το Ζαΐρη, άλλαξε με τον Μήτρογλου, έβγαλε και τη σέντρα. Βγήκαν 2-3 παίκτες του Ολυμπιακού σε φάση για γκολ και ο Λεωνάρντο είναι αυτός που ανοίγει το σκορ στο Αλκαζάρ. Ο Ολυμπιακός με τον Μπάντο από δεξιά. Καλή είναι η σέντρα του για τον Μήτρογλου. Ο Νταμπίζας έδιωξε. Ο Λεωνάρντο γυρίζει. Ο Μαρέσκα στην κίνηση. Εντυπωσιακό γκολ. Ένα γκολ θαύμα από το Μαρέσκα. 2-0. Μεγάλο γκολ έκανε εδώ ο Ιταλός. Στην κίνηση όπως του ήρθε η μπάλα και ραυνοβόλησε το Μάλαρτς. Και πετυχαίνει το 2-0 για τους ερυθρόλευκους στο Αλκαζάρ. Νταμπίζας δεν σιγουρεύει προς τον Τουάμα. Βγαίνει ο Ζαΐρη. Ο Ολυμπιακός θέλει να εκμεταλλευτεί ξανά το χώρο. Πολύ καλό είναι το πλασέ του. Δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό στο 55. Από το πανέξυπνο αυτό πλασέ του Ζαΐρη, τη λόμπα δηλαδή, άφησε άγαλμα τον Μάλαρτς. Με την έπεσε ο Νικοπολίδης, μπάλα έφυγε έξω. Με την ο Μέλμπεργκ, ο Ντενίγκρις και ο Νικοπολίδης παραχωρεί κόρνερ. Ζαΐρη τώρα που είναι μόνος από δεξιά με χώρο, του ζητάει ο Διόγο. Ο Ζαΐρη πήγε να τελειώσει μόνος του τη φάση. Η μπάλα έφυγε πολλά μέτρα μακριά από την εστία του Μάλαρτς και προκάλεσε και την έντονη δυσφορία του Διόγο. Ντουντού. Του έδωσε ένα στήριγμα ο Ζαΐρη. Ο Πόπτης το σκέφτηκε να σηκώσει ή όχι, τελικά σηκώνει. Μετά από κατόπιν ορίμου σκέψεως που λέμε. Έτσι είναι offside εδώ ο Ζαΐρη. Σύμφωνα τουλάχιστον με την υπόδειξη του βοηθού. Σίμιτς με το Λεωνάρντο. Βγάζει έξω στο Μετίν. Είδε το κενό ο Μέλμπεργκ, βγήκε γρήγορα πάνω του. Εδώ έχει κενό για τον Ολυμπιακού. Ο Τουάμα έξω. Ο Μετίν στα σώματα και κόρνερ.